στην απόψινή συγκέντρωση. Ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμα της Δημοτικής Παράταξης Μαχητική Προοδευτική Συνεργασία της Ελληνιάδης. Όπως ξέρουμε, ευχαριστούμε τον προσκεκλημένο μας, τον πρέσβη της Βενεζουέλας, κύριο Φρέντι Φερνάντες. Όπως γνωρίζετε, η Δημοτική Κίνηση Μαχητική Προοδευτική Συνεργασία της Ελληνιάδης, πέρα από τα τοπικά ζητήματα, ασχολείται και ενδιαφέρεται και για τα μείζωνα κοινωνικά ζητήματα και το έχει δείξει με συμμετοχή σε αγώνες εργατικούς, λαϊκούς αγώνες και φυσικά δεν θα μπορούσε να μείνει ασυγκίνητη για αυτό το μεγάλο έγκλημα που διαπράχθηκε εναντίον της φίλης χώρας Βενεζουέλας, όπως δεν έχει μείνει ασυγκίνητος και ολόκληρος ο ελληνικός λαός. Η παρουσία σας εδώ οπωσδήποτε είναι τιμητική και θα γίνει μια συζήτηση ελεύθερα και ο κύριος Πρέσβης είναι έτοιμος να απαντήσει οποιαδήποτε ερώτηση. Στην σημερινή μας εκδήλωση απουσιάζει ο επικεφαλής της κίνησης Γιώργος Κουβαράς, ο οποίος είναι στο εξωτερικό και χαιρετίζει την εκδήλωση. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, όπως γνωρίζουμε και έχουμε δει, διαπράχθηκε μια πρωτοφανή στρατιωτική επιχείρηση στο Καράκας και σε άλλες πόλεις της Βενεζουέλας, με νεκρούς, με επίθεση, και αυτό αποτελεί μια δοκιμασία για το διεθνές δίκαιο, το χάρτη του ΟΗΕ και την αξιοπιστία της Δύσης, που με κάθε ευκαιρία επικαλείται το διεθνές δίκαιο και τους κανόνες του δικαίου. Απρόκειται για μια στρατιωτική εισβολή. Ήταν πλήγμα σε στρατιωτικούς στόχους και σύλληψη του ενεργεία προέδρου της χώρας, του Μαδούρου, του Νικολάη Μαδούρου. Ποιος ήταν ο στόχος? Ο στόχος ήταν ο ενεργειακός πλούτος της Βενεζουέλας. Τι όπλα χρησιμοποίησαν? Χρησιμοποίησαν την παραπληροφόρηση, την κατασκευασμένα ψέματα και να πούμε και ποιος είναι η πραγματική στρατιωτική αυτή η επέμβαση, τι ήθελε να επιχειρήσει. Ήθελε πραγματικά να δημιουργήσει μια καινούργια επίδειξη ισχύως του αμερικάνικου υπεριαλισμού, γιατί απειλείται η κυριαρχία της. Τώρα, πολλοί λένε ότι πρόκειται για μια τέλος πάντων ενέργεια ενός παρανοϊκού ανθρώπου που ελέγχεται για την ψυχική του κατάσταση του κυρίου Τραμπ. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Στην πραγματικότητα είναι η πραγματικά στρατηγική του υπεριαλισμού, όπως είπαμε, για παγκόσμια κυριαρχία. Και δεν σταματάνε οι ορέξεις του υπεριαλισμού εδώ, στην Βενεζουέλα. Επεκτείνονται και, όπως ξέρουμε, ακολουθεί η Κούβα, Καναδάς, Γροιλανδία και Ιράν που βλέπουμε τελευταία. Η Αμερική επιδιώκει τον έλεγχο των μεγάλων ενεργειακών διαδρόμων, γιατί θέλει να βάλει στο περιθώριο τα ρωσικά ορυκτά καύσιμα. Και θέλει μέσα από να εξαναγκάσει τους εταίρους και τις αναδυόμενες δυνάμεις να στραφούν στο υγροποιημένο αμερικανικό αέριο. Αυτός είναι ο στόχος. Δηλαδή, έχουμε φτάσει σε μια εποχή που πια δεν είναι πόλεμος εδαφών, αλλά είναι πόλεμος διαδρόμων. Τώρα, η στάση τώρα της ελληνικής κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ή σιωπή ή στήριξη. Στην πραγματικότητα, νομιμοποιούν την υπεριαλιστική επέμβαση και ρίχνουν στα σκουπίδια το προσχηματικό διεθνές δίκαιο. Η ελληνική κυβέρνηση στέλνει, όπως βλέπουμε, φρεγάτες, όπλα κλπ. Για να εξυπηρετήσει τα συμφέροντα των υπεριαλιστικών δυνάμεων. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή υπάρχει τέτοια παραπληροφόρηση και κατασκευασμένα ψέματα, ο κύριος Φερνάντες θα μας πει την πραγματική αλήθεια, θα συζητήσει μαζί μας και είναι διαθέσιμος να απαντήσει οποιαδήποτε ερώτηση. Τι μήνυμα πρέπει να βγει από αυτή την απόψηνή μας συνάντηση? Ότι οι λαοί πρέπει να δυναμώσουν τον αγώνα τους για να μην γίνουν τα παιδιά μας κρέας για τα κανόνια τους. Κάτω τα χέρια από τη Βενεζουέλα. Η Βενεζουέλα θα νικήσει.
Λοιπόν, στη συνέχεια της συζήτησής μας, να σας παρουσιάσω και τους υπόλοιπους καλεσμένους μας εδώ, θα είναι ο Γιώργος Τριανταφυλόπουλος, ο οποίος, ο γνωστός συγγραφέας, θα μας κάνει μια τοποθέτηση για το ζήτημα της Βενεζουέλας και γενικότερα ζητήματα που αφορούν την παγκόσμια πραγματικότητα. Οι μεταφραστές μας εδώ, η κυρία Νάντια Ενκαρνή από την Ισπανία, ζει στο Αίγυο, έχει κάνει οικογένεια στο Αίγυο και θα είναι η μεταφράστριά μας μαζί με τον Αποστόλη τον Τριαντόπουλο, θα βοηθήσουν στην διαδικασία της συζήτησης και στην μετάφραση των ερωτήσεων και απαντήσεων. Το λόγο έχει ο Γιώργος Τριανταφυλόπουλος. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ καταρχάς τους διοργανωτές για την πρόσκληση και εσάς με την παρουσία σας φυσικά. Εκείνο το οποίο πρέπει να κατανοήσουμε όλοι είναι ότι το ζήτημα αυτό με τη Βενεζουέλα δεν είναι ούτε τυχαίο ούτε μεμονωμένο. Εντάσσεται σε μια γενικότερη στρατηγική. Αυτό αφορά και εμάς με έναν σχεδόν άμεσο τρόπο, δηλαδή το ποια είναι αυτή η στρατηγική των Ηνωμένων Πολιτειών κυρίως. Όλο και περισσότεροι, τάκησα ένα τέταρτο, με κόβεις, χρονομέτρα. Λοιπόν, όλο και περισσότεροι αντιλαμβάνονται ότι κάτι έχει αλλάξει στον κόσμο μας δραματικά. Αντιλαμβάνονται ότι ο κόσμος ο οποίος γεννιέται θα είναι διαφορετικός από τον κόσμο που οι περισσότεροι από εμάς έχουν ζήσει. Γιατί συμβαίνει αυτό? Χρειάζεται κάποια ερμηνεία. Πάντα σε όλα τα πολιτικά γεγονότα από πίσω κρύβεται η οικονομία. Αν δεν δούμε τις μεταβολές που έχουν συντελεστεί στο οικονομικό πεδίο, τότε αδυνατούμε να κατανοήσουμε επιμέρους ζητήματα όπως ας πούμε αυτό της Βενεζουέλας, η οποία δεν είναι τυχαίο στόχος. Η Βενεζουέλα αποτελούσε στόχο για χρόνια πολλά. Απλά τώρα εκδηλώθηκε με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Ποιες μεταβολές έχουν συντελεστεί, οι οποίες οδηγούν σχεδόν αναπόδραστα σε τέτοιες ενέργειες, οι οποίες όμως θέτουν σε κίνδυνο την παγκόσμια ειρήνη. Αυτό πρέπει να το λάβουμε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη μας. Από τα μέσα της μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο αποκαταστάθηκε μία ισορροπία. Οι ισορροπίες είναι πάντα δυναμικές. Δεν υπάρχουν ισορροπίες οι οποίες διατηρούνται πάντα. Δεν υπάρχουν συνθήκες οι οποίες θα ισχύουν στον αιώνα τον άπαντα. Η κάθε συγκεκριμένη συνθήκη, η κάθε συγκεκριμένη συμφωνία αντανακλά την κατανομή ισχύως της δεδομένης ιστορικής στιγμής. Όταν αυτή κάποια στιγμή αλλάξει, αλλάζουν τα πάντα. Δεν λέω ότι αυτό είναι αυτό που εγώ θέλω, περιγράφω τι πραγματικά συμβαίνει. Δηλαδή δεν είναι βουλησιαρχικό το ζήτημα, τι θέλω εγώ, ένας, ο άλλος ή ο παράλληλος. Από τα μέσα της δεκαετίας του 70, οι Ηνωμένες Πολιτείες που ανάλαβαν την ηγεμονία του λεγόμενου δυτικού κόσμου, δηλαδή του καπιταλιστικού μπλοκ, από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά, άρχισαν πλέον από τα μέσα της δεκαετίας του 70, λέω, όταν έφυγαν από τη συνθήκη του Bretton Woods, άρχισαν σιγά σιγά να χάνουν την ισχύ τους. Στα μέσα κατά τη δεκαετία του 90, η κατάρρευση των λεγόμενων σοσιαλιστικών χωρών του κλπ. Ας πούμε, τους έδωσε την αίσθηση και το διατυμπάνιζαν παντού ότι πλέον είναι η δική τους εποχή από εδώ και πέρα. Η παγκόσμια αναμφισβήτητη κυριαρχία των ΗΠΑ. Βέβαια, στο εσωτερικό των ΗΠΑ υπήρχαν πολύ διανοούμενοι, σοβαροί, για παράδειγμα ο Κίρπιν κλπ. Οι οποίοι έλεγαν ότι τα πράγματα δεν είναι καθόλου έτσι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχαναν σιγά σιγά την πρωτοκαθεδρία τους σε αυτό που είναι το βασικό στην οικονομία, στην παραγωγή. Άρχισαν πλέον να στρέφονται στον παρασιτισμό και να προσπαθούν να ζήσουν από αυτό. Ο παρασιτισμός όμως έχει ένα ελάττωμα.
ζει εις βάρος στον άλλο. Πόσο οι άλλοι θα το ανεχτούν, όσο οι συνθήκες ισχύως παραμένουν αναλύωτες, αλλά αυτές δεν παραμένουν αναλύωτες. Μέχρι τη δεκαετία του 80 είχε αναδειχθεί η Ιαπωνία. Κατάφεραν οι ΗΠΑ να αντιθασέψουν και να υποτάξουν την Ιαπωνία μέσω του νομίσματος. Του γένου δηλαδή. Που υποχρέωσαν τις ΗΠΑ την Ιαπωνία να το υπερτιμήσει. Έκτοτε η Ιαπωνία δεν βρήκε γιατρία. Αλλά τα πράγματα πηγαίναν με μεγάλη ταχύτητα. Αρχικά αναδεικνύονται οι λεγόμενες στήλες της Ανατολικής Ασίας. Και μετά μπαίνει η σειρά της Κίνας. Όταν ήρθε η σειρά της Κίνας, τα πράγματα είχαν ανατραπεί τελείως στην διεθνή κατανομή ισχύως. Οι ΗΠΑ ξέρουν πάρα πολύ καλά πλέον, ή τουλάχιστον ένα σημαντικό τμήμα τους, τόσο της οικονομικής όσο και της πολιτικής ελίτ, πως πλέον δεν μπορεί όπως παλιά. Άρα, εδώ πρέπει να λάβουμε υπόψη μας σε κάτι άλλο. Την Ουκρανία. Έχασαν τον πόλεμο στην Ουκρανία. Πρέπει να διαχειριστούν την ήττα με κάποιο τρόπο. Η λεγόμενη πολιτική Τραμπ δεν είναι, το είπε και ο Τάκης πριν, δεν είναι κάποιος παρανοϊκός. Ναι, είναι γραφικός, είναι σαν άτομο κλπ. Αλλά νομίζουμε ότι η πολιτική μιας χώρας όπως είπα χαράσεται από ένα άτομο τον πρόεδρο, είμαστε αφελείς. Υπάρχουν μεγάλα συμφέροντα που κρύβονται πίσω. Οι ΗΠΑ προσπαθούν να διασφαλίσουν την κυριαρχία τους σε ένα μέρος του κόσμου. Η Βενεζουέλα είναι μέσα σε αυτόν τον κόσμο, την κυριαρχία του οποίου επιδιώκουν να εξασφαλίσουν. Η Λατινική Αμερική έχει μια μεγάλη χώρα, τη Βραζιλία. Εκεί τα πράγματα είναι ζόρυγα για τη ΣΥΠΑ. Η Βενεζουέλα ήταν πιο εύκολος στόχος. Προσπαθούν μέσω αυτού να δείξουν ότι έχουν την επικυριαρχία στον δυτικό κόσμο. Γι' αυτό φέρονται και με τον τρόπο που φέρονται στην Ευρώπη. Και θα φερθούν ακόμη χειρότερα. Βλέπουμε τώρα το ίδιο, ένα παρόμοιο σενάριο να προσπαθεί να στηθεί στο Ιράν. Αλλά τι τα πράγματα είναι ζώα. Οι ΗΠΑ τώρα έχουν εγκλωβιστεί στο Ιράν. Δεν είναι εύκολο ούτε πίσω να κάνουν, ούτε να επιτεθούν. Καταρχάς, μια χερσαία επίθεση στο Ιράν απλά αποκλείεται. Θα οδηγήσει απλά σε ήττα. Όπως είναι οι πολλές ήττες των ΗΠΑ τα τελευταία χρόνια, στο Αφγανιστάν, στο Ιράκ, δεν έχουν κερδίσει και πουθενά. Άρα αυτό το γνωρίζουν. Έχουν εγκλωβιστεί λοιπόν και ο Τραμπ προχθές, ο Στίβ Γουίκοφ δήλωσε ότι του λέει ο Τραμπ, για αυτοί οι Πέρσες τους αποκάλεσε, δεν υποτάσσονται. Πραγματικά απορρώντας. Οι ΗΠΑ λοιπόν, επιδιώκοντας να εξασφαλίσουν το μέγιστο δυνατό για αυτές, θα προβούν σε διάφορες ενέργειες, τυχοδιοκτικές, επικίνδυνες. Βέβαια, ακόμη πιο επικίνδυνες είναι οι πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε σχέση ιδιαίτερα, καθώς είναι τουλάχιστον πολιτικές με ισχυρή αμφισημία. Από τη μια, ακολουθούν πυθύνια της ΗΠΑ στη Βενεζουέλα, στο Ιράν, από την άλλη, δεν θέλουν να ακολουθήσουν στο ζήτημα της Ουκρανίας. Δεν θέλουν να παραδεχθούν, δεν μπορούν να παραδεχθούν ότι ιτήθηκαν. Η πολιτική των ΗΠΑ τώρα επικεντρώνεται ουσιαστικά στο να μπορέσει να δημιουργηθεί μια νέα ισορροπία ισχύως στον πλανήτη. Στην ισορροπία αυτή, οι ΗΠΑ θα έχουν την απόλυτη κυριαρχία του δυτικού ημισφαιρίου,
μέσα στο οποίο φυσικά βρίσκεται και η Λατινική Αμερική και η Βενεζουέλα. Και στο πλαίσιο αυτό δεν θα διστάσουν μπροστά σε τίποτα. Είναι εγκληματική ενέργεια, γιατί πια δεν είναι. Δηλαδή, είναι η μόνη ενέργεια, η μόνη πράξη στην οποία έχουν προβεί οι ΗΠΑ στη μακρά ιστορία τους. Καθόλου. Το να μπορέσεις βέβαια να απαγάγεις τον πρόεδρο μιας χώρας είναι ένα ζήτημα. Αλλά πόσες φορές προσπάθησαν να δολοφονήσουν τον Κάστρο? Το ότι απέτυχαν είναι μια άλλη ιστορία. Η προσπάθεια μετράει, την έκαναν 60 φορές νομίζω. Δηλαδή, δεν πρέπει να εκκλεισόμαστε. Εκείνο λοιπόν που πρέπει να κατανοήσουμε είναι ότι η μεταβολή στην παγκόσμια κατανομή ισχύως επιφέρει τεράστιες μεταβολές παντού. Στη βάση αυτού, δηλαδή στο ότι αλλάζει η κατανομή ισχύως, βρίσκεται η οικονομία. Το ουσιώδες σε αυτό είναι ότι πλέον ο καπιταλισμός δεν έχει τη δυνατότητα να δημιουργήσει νέες παραγωγικές δυνάμεις. Δηλαδή, αν πάμε και δούμε έτσι την ιστορία του Κετάκη, μήπως μιλάω πολύ. Λοιπόν, αν πάμε και δούμε, θα δούμε το εξής, ότι μέχρι ο καπιταλισμός πήγαινε σε κύματα. Προς το υφαντουργία αρχικά, μετά αμέσως ήρθαν ο Χάλιβας και οι σιδηρόδρομοι, αμέσως μετά ήρθε ο ηλεκτρισμός και η χημική βιομηχανία και οι κινητήρες εσωτερικής καύσης και οι κινητήρες εσωτερικής καύσης. Δεν μιλάμε μόνο για τα αυτοκίνητα. Είναι όλα αυτά που κυκλοφορούν, δρόμια, αεροδρόμια, λιμάνια, δηλαδή. Από τότε και μετά, μέχρι το 50 έβγαλε και τη φαρμακοβιομηχανία, μετά τίποτα. Άρα, δεν μπορεί και όλες αυτές οι παραγωγικές δραστηριότητες μεταφέρθηκαν στην Νοτιοανατολική Ασία και στην Κίνα. Και θα μεταφερθούν και στην Ινδία, τώρα μεταφέρονται ήδη. Άρα, δεν έχει επιλογές. Η επιλογή των ΗΠΑ είναι αυτή. Και πρέπει να το κατανοήσουμε πολύ. Και ή μπαίνουμε εμπόδιο. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Στις επιλογές αυτές της οικονομικής ολιγαρχίας των ΗΠΑ ή δεν μπορούμε απλά να παρακολουθούμε. Είμαστε μέρος του παιχνιδιού. Για παράδειγμα η Σούβα, η Ελλάδα εννοώ είναι μέρος του παιχνιδιού. Πέραν του ότι η Ελλάδα χωρίς τον παραμικρό αστερίσκο συμμετείχε σε κάθε τυχοδιεκτισμό που σχεδίαζε η Ευρωπαϊκή Ένωση κυρίως, αλλά τώρα η Σούδα εμπλέκεται άμεσα στον πόλεμο, αν γίνει η επίθεση στο Ιράν. Το Ιράν έχει τη δυνατότητα να τη χτυπήσει τη Σούδα. Δηλαδή οι πυραυλοί του φτάνουν στη Σούδα, που σημαίνει ότι η Ελλάδα μπορεί να εμπλακεί δυνάμει σε ένα μεγάλο πόλεμο. Γιατί αυτός θα είναι ένας μεγάλος περιφερειακός πόλεμος. Το Ιράν δεν είναι τυχαίο, δεν θα εγκαταλειφθεί το Ιράν. Παίζονται μεγάλα συμφέροντα εκεί. Πολύ μεγάλα. Και δεν είναι τυχαίο ότι έχει μαζευτεί ο μισός στόλος των ΗΠΑ στην περιοχή του Ιράν. Λοιπόν, αυτά τελείωσα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον Γιώργο για την πολύ ωραία τοποθέτησή του και περιεκτική και σύντομη. Σπάνιο πράγμα για τον κύριο Τζαναφιλόπουλο. Σπάνια για το σύντομο, για το περιεκτικό και το χρήσιμο είναι το πάντα ισχύει. Πρέπει να πούμε ότι είναι στην παρέα μας ο πρέσβης επιτιμή, η Λεωνίδας Χρυσανθόπουλος, γνωστός για τη δράση του, για τα διεθνή, μεγάλη δραστηριότητα και για τα τοπικά ζητήματα και είναι φίλος και ενεργό μέλος της παράταξης. Ο Λεωνίδας λοιπόν ο Χρυσανθόπουλος θα παρουσιάσει τον επίσημο προσκεκλημένο μας, τον κύριο Φερνάντες, και θα κάνει μια τοποθέτηση.
Ευχαριστώ για τον Γιώργο για όσα είπε πριν. Θα ήθελα όμως να προσθέσω ένα-δύο πράγματα σε αυτά που είπε ο Γιώργος, ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε και την εισβολή των Αμερικανών στο Παναμά και την απαγωγή του Νοριέγρα, που ήταν ακριβώς μια παρόμοια επιχείρηση σαν αυτή που έκανε στον Νικόλα Μαντούρο. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι πώς κινδυνεύει η Ελλάδα από την πολιτική του Τραμπ. Και κυρίως ας δούμε πώς έκλεισε το θέμα ο Τραμπ μεταξύ Αρμενίας και Αζερμπαϊτζάν τον Αύγουστο πέρυσι, όπου το διάδρομο Ζαντζεκούρ είναι ένας διάδρομος που ενώνει το Αζερμπαϊτζάν με την Τουρκία μέσω Αρμενίας. Εκεί ήταν ένα πρόβλημα, διότι η Αρμενία δεν ήθελε να επιτρέψει στους Αζέρους. Οπότε ο Τραμπ τι έκανε, νίκησε αυτό το διάδρομο για 100 χρόνια, να τον αναπτύξει και τα λοιπά και αυτά. Λοιπόν, παραμένει μεν στην κυριαρχία της Αρμενίας, αλλά αυτός ο διάδρομος θα χρησιμοποιηθεί για την οικονομική ανάπτυξη της περιοχής, αλλά κυρίως θα ενώνει οδικώς το Αζερμπαϊτζάν με την Τουρκία. Τώρα, γιατί το λέω αυτό? Το λέω αυτό διότι έχουν αρχίσει οι Αμερικανοί και ενδιαφέρονται για να διευθετήσουν τα θέματα του Αιγαίου. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα έχουμε δύο θέματα. Πρώτον ήταν οι συμβάσεις που υπογράψαμε την περασμένη εβδομάδα με την Σεβρόν, όπου αν διαβάσει κανείς τα κείμενα των συμβάσεων, εκεί υπάρχει δυνητική παραγώγηση κυριαρχικών δικαιωμάτων της Ελλάδος. Δηλαδή, αν αλλάξουν τα σύνορα, αν αλλάξουν τα θαλάσσια σύνορα, υπάρχουν προβλέψεις για αυτά τα πράγματα, τα οποία είναι πάρα πολύ επικίνδυνα και όλο αυτό το show που έκανε ο Έλληνας Πρωθυπουργός έκλεινε όλα αυτά τα πράγματα από πίσω. Ως προς το Αιγαίο, μην εκπλαγούμε εάν προτείνει ο Τραμπ να νοικιάσει τα νησιά του Αιγαίου για 100 χρόνια, να τα αναπτύξει με τον τρόπο του και να πει στους Τούρκους ότι υπάρχει ένα πρόβλημα. Τα νησιά τα έχω εγώ για 100 χρόνια. Μην εκπλαγούμε αν γίνει κάτι τέτοιο. Γι' αυτό θεωρώ πάρα πολύ επικίνδυνο οποιαδήποτε μεσολάβηση των Αμερικανών στα ελληνοτουρκικά. Καλύτερα μόνοι μας εμείς με τους Τούρκους, αλλά με άλλη κυβέρνηση, διότι αυτή δεν μπορεί να θεωρηθεί σαν κυβέρνηση. Πάμε τώρα στη Βενεζουέλα. Είχα την ευκαιρία, όταν ήμουν γενικός γραμματέας του Οργανισμού Παρεξήλιας Συνεργασίας και συναντήθηκα με τον Ούγκο Σάβες και τον Νικόλα Μαντούρο, ο οποίος ήταν τότε υπουργός εξωτερικών. Και είχαμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση και με τους δύο, κυρίως δείξαν ένα ενδιαφέρον για τη Μαύρη Θάλασσα. Βεβαίως, ο Μαντούρο είχε πρόβλημα με τους Αμερικάνους από τότε, γιατί του δημιουργούσαν συνέχεια πρόβλημα η εισδοχή στην Αμερική και να παρευρεθεί στην Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ. Ο Σάβες, στην παρέμβασή του, μίλησε αμέσως μετά τον Μπούς, τον δεύτερο, και θυμάμαι ότι μπήκε μέσα στην αίθουσα, πήρε το μικρόφωνο και λέει, μου μυρίζει φιάφι εδώ, μου μυρίζει φιάφι. Και ήταν το φιάφι που είχε αφήσει ο διάβολος ο Μπούς. Και έγινε το σώσε μέσα στην Γενική Συνέλευση από αυτή την παρέμβασή του. Βεβαίως, οι πιο ενδιαφέροντες, οι ομιλητές που είχαν το μεγαλύτερο ενδιαφέρον την εποχή εκείνη στη Γενική Συνέλευση ήταν ο Ούγκο Σάβες και ο Εύω Μοράλες της Βολιβίας, οι οποίοι πραγματικά λέγανε πώς ήταν η πραγματικότητα στην ανθρωπότητα
εκείνη την εποχή. Τώρα ας πάμε στον πρέσβη μας, εδώ τον πρέσβη Τζέσος Φερνάντες Τόρες, ο οποίος είναι τυχιούχος του Κεντρικού Πανεπιστημίου της Βενεζουέλας και σήμερα είναι επικεφαλής της πρεσβείας της χώρας του στην Ελλάδα. Από το βιογραφικό του προκύπτει ότι ακολούθησε περισσότερο την δημοσιογραφία. Το 2010 έγινε πρόεδρος του Πρακτορείου Ειδήσεων της Βενεζουέλας, του ABN. Το 2008 είναι υφυπουργός επικοινωνιακής πολιτικής στο Υπουργείο Επικοινωνίας και Πληροφόρησης. Μεταξύ το 2003 και 2004 υπήρξε διευθυντής των υπηρεσιών πληροφοριών στην κρατική τηλεόραση. Πέρασε και από τα τελωνία της χώρας του, από το 2001 μέχρι το 2003, υπήρξε διευθυντής διαφήμισης και πρωτοκόλλου των τελωνίων και φόρων, υπήρξε αρχισυντάκτης της εφημερίδος ACS La Noticia. Μεταξύ 2011 και 2016 υπήρξε γενικός γραμματέας της Λατινοαμερικανικής Ένωσης Πρακτορείων Ειδήσεων. Αλλά ο κύριος πρέσβης είναι και ποιητής, ακούς Γιώργο αυτό, έχοντας εκδώσει 2 ποιητικές συλλογές. Το 1989 το Noticias de Estación, που σημαίνει ειδήσεις ενός σταθμού, εκδόσεις Μουκουπνίφο, και το 1991 Φαντάσματα σε μια πόλη χωρίς εποχές. Το 1993 πήρε το βραβείο Κάρλος Σέζαρ Ροντρίγκες Φεράρα για την ποιητική του δραστηριότητα. Αυτά εν ολίγης ο κύριος πρέσβης και του δίνουμε το λόγο τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Muchas gracias por acompañarnos esta noche. Συνάδελφοι και συναδέλφοι σας, ευχαριστώ πάρα πολύ. Muchas gracias por acompañarnos esta noche. Ευχαριστώ πάρα πολύ επειδή ήρθατε όλοι απόψε. Compañeras, compañeros, Συνάδελφοι, συναδέλφοι, les pido me permitan compartir con ustedes un poema del poeta venezolano Gustavo Pereira. Me complace mucho, además, poder escuchar estos versos en la hermosa lengua griega. σας παρακαλώ να μου επιτρέψετε να μοιραστώ μαζί σας ένα ποίημα του Βενεζουελανού ποιητή Γκουστάβο Περέιρα. Με ικανοποιεί ιδιαίτερα επιπλέον να μπορώ να ακούσω αυτούς τους στίχους στην όμορφη ελληνική γλώσσα. Inventario de las certezas. Κατάλογος των βεβαιοτήτων. No son muchas las certezas que tengo. Δεν είναι πολλές οι βεβαιότητες που έχω. Sé que la vida bulle y equilibra el vacío. Ξέρω ότι η ζωή ζυμώνεται και εξισορροπεί το κενό. Sé que en el pecho crecen puñales y arrullos en pugna inexorable. Ξέρω ότι στο στήθος μεγαλώνουν εγχειρίδια και νανουρίσματα σε αμήλικτη μάχη. Sé que lo abierto se abre, Ξέρω ότι το ανοιχτό ανοίγει. que lo claro clarea. Ξέρω ότι το λαμπρό λαμπρύνει. Sé que el destino se enmascara para burlarse de nosotros. Ξέρω ότι η μοίρα μασκαρεύεται για να μας περιγελάσει. Sé que la vecina tiene un gato y yo un perro.
Ξέρω ότι η γειτόνισσα έχει μια γάτα και εγώ ένα σκουπί. y que entre todos funciona la dialéctica. Και ανάμεσά μας λειτουργεί η διαλεκτική. Sé que el amor existe y que no dura, Ξέρω ότι υπάρχει αγάπη και ότι δεν διαρκεί, a menos que se nutra de ausencias. εκτός αν τραφεί από απουσίες. Sé que la razón de vivir es luchar, Ξέρω ότι ο λόγος να ζεις είναι να παλεύεις. que la razón de luchar es vivir Ξέρω ότι ο λόγος να παλεύεις είναι να ζεις. y el resto es un misterio. Και τα υπόλοιπα είναι μυστήριο. Sé que no son muchas las certezas que tengo. Ξέρω ότι δεν είναι πολλές οι βεβαιότητες που έχω. Este poema es quizá una forma más directa de hacerles entrega del saludo y el amor de un pueblo que lucha, resiste y transforma su realidad cada día. Les hablo en nombre de mi gente, de un país que reitera en todo momento su disposición de ser libre, soberano e independiente, portador de una vocación profunda de solidaridad y hermandad con todos los pueblos del mundo. Les hablo en nombre de un pueblo que ama a Grecia y la considera una fuente inagotable de sabiduría. Αυτό το ποίημα είναι ίσως ένας πιο άμεσος τρόπος να σας παραδώσω το χαιρετισμό και την αγάπη ενός λαού που παλεύει. Αντιστέκεται και μεταμορφώνει την πραγματικότητά του κάθε μέρα. Σας μιλώ εκ μέρους του λαού μου, μιας χώρας που επαναλαμβάνει κάθε στιγμή την προθυμία της να είναι ελεύθερη, κυρίαρχη και ανεξάρτητη. Φορέας μιας βαθιάς κλίσης για αλληλεγγύη και αδερφοσύνη με όλους τους λαούς του κόσμου. Σας μιλάει εκ μέρους ενός λαού που αγαπά την Ελλάδα και τη θεωρεί μια ανεξάρτητη πηγή σοφίας. Apreciadas compañeras, apreciados compañeros, Αγαπητές συντρόφισσες, αγαπητοί σύντροφοι, quiero reiterar que Cuba tiene todo nuestro amor y que siempre ha sido nuestra más valiosa esperanza. θέλω να επαναλάβω ότι η Κούβα και όλη μας η αγάπη και ότι ήταν πάντα η πιο πολύτιμη ελπίδα μας. Las luchas de nuestros pueblos han estado siempre hermanadas, unidas por un mismo torrente de luz, de rebeldía, de independencia y soberanía. Οι αγώνες των λαών μας ήταν πάντα αδελφοποιημένοι, ενωμένοι από το ίδιο ρεύμα φωτός, ανταρσίας, ανεξαρτησίας και κυριαρχίας. Las luchas de nuestros pueblos han estado siempre, es una visión que aparece con toda claridad en la obra del héroe nacional de Cuba, José Martí, quien dijera en 1883, pero así está Bolívar en el cielo de América, vigilante y ceñudo, sentado aún en la roca de crear, con el Inca al lado y el haz de banderas a los pies. Así está él, calzadas aún las botas de campaña, porque lo que él no dejó hecho, sin hacer está hasta hoy, porque Bolívar tiene que hacer en América todavía. Είναι ένα όραμα που εμφανίζεται με απόλυτη σαφήνεια στο έργο του εθνικού ήρωα της Κούβας, Χωσέ Μαρτί, που είχε πει το 1883. Έτσι όμως βρίσκεται ο Μπολιβάρ στον ουρανό της Αμερικής, άγρυπνος και συνοφριωμένος, ακόμα καθισμένος στο βράχο της δημιουργίας, με τον Ίνκα στο πλάι και τη δέσμη των σημαίων στα πόδια. Έτσι είναι αυτός, ακόμα με τις μπότες του στην εκστρατεία. Γιατί ό,τι δεν έκανε αυτός, μέχρι σήμερα παραμένει ανολοκλήρωτο. Γιατί ο Μπολιβάρ πρέπει ακόμα να δράσει στην Αμερική. No es casual que en defensa de la revolución bolivariana, haciendo frente a la criminal agresión de Estados Unidos, cubanos y venezolanos, herederos de Bolívar, de Martí, de Fidel y de Chávez, hayan ofrendado su sangre en defensa de nuestra soberanía e independencia. Δεν είναι τυχαίο ότι η άμυνα της Μπολιβαριανής Επανάστασης, αντιμετωπίζοντας την εγκληματική επιθετικότητα των Ηνωμένων Πολιτειών, Κουβανοί και Βενεζουελανοί κληρονόμοι του Μπολίβαρ, του Μαρτί, του Φιντέλ και του Τσάβες, έχουν προσφέρει το αίμα τους στην άμυνα της κυριαρχίας και ανεξαρτησίας μας. Honor y gloria a los compañeros militares y civiles que defendieron con su vida nuestra patria. Τιμή και δόξα στους συντρόφους, στρατιωτικούς και πολίτες,
που υπερασπίστηκαν με τη ζωή τους στην πατρίδα μας. Ahora que nos encontramos en la celebración del centenario de Fidel Castro, reitero, en nombre de mi pueblo y de mi gobierno, nuestra más absoluta solidaridad con el pueblo cubano y nuestra firme condena a la agresión permanente que perpetra el gobierno de Estados Unidos contra la revolución cubana. Τώρα που βρισκόμαστε στον εορτασμό της εκατονταετίας του Φιντέλ Κάστρο, επαναλαμβάνω εκ μέρους του λαού και της κυβέρνησής μας την απόλυτη αλληλεγγύη μας προς τον κουβανέσικο λαό και την άκαμπτη καταδίκη μας για τη μόνιμη επιθετικότητα που διαπράττει η κυβέρνηση των ΗΠΑ εναντίον της Κουβανικής Επανάστασης. Comparto con ustedes los versos de una canción dedicada a Fidel hace muchos años. Μοιράζομαι μαζί σας το στίχο ενός τραγουδιού αφιερωμένου στο Φιντέλ πριν από πολλά χρόνια. Si el poeta eres tú, como dijo el poeta, y el que ha tumbado estrellas en 1000 noches de lluvias coloridas eres tú, ¿qué tengo yo que hablarte, comandante? Si el que asomó al futuro su perfil y lo estrenó con voces de fusil, fuiste tú, guerrero para siempre, tiempo eterno. Αν εσύ είσαι ο ποιητής, όπως είπε ο ποιητής, και αυτός που κατέβασε αστέρια σε 1000 νύχτες, χρωματιστών βροχών, είσαι εσύ. Τι έχω να σου πω διοικητά? Αν αυτός που έδειξε στο μέλλον το προφίλ του και το ξεκίνησε με φωνές του φεκιών, εσύ ήσουν μαχητή για πάντα αιώνια χρόνια. Viva Cuba, viva Fidel. Ζήτω Φιντέλ. Compañeras, compañeros, Συνάδελφοι και συναδέλφοι, la campaña de propaganda contra mi pueblo ha sido despiadada. Ha logrado que casi todo el mundo crea que conoce en detalle la situación de mi país. El imperialismo ha logrado que demasiada gente tenga como imagen de Venezuela a un país sumido en el hambre y en la pobreza, castigado además por la corrupción. η εκστρατεία προπαγάνδας εναντίον του λαού μου ήταν ανελαίτη. Κατάφερε να κάνει σχεδόν όλο τον κόσμο να πιστεύει ότι γνωρίζει λεπτομερώς την κατάσταση στη χώρα του. Ο υπεριαλισμός κατάφερε να κάνει πάρα πολλούς ανθρώπους να έχουν ως εικόνα της Βενεζουέλας μια χώρα βυθισμένη στην πείνα και τη φτώχεια, τιμωρημένη επιπλέον από τη διαφθορά. Ciertamente, Estados Unidos y los países que siguen sus órdenes han hecho todo lo posible por asediar a Venezuela. Han querido imponer a mi pueblo todo el sufrimiento posible. Se han empeñado en diseñar agresiones económicas, financieras, políticas y diplomáticas dirigidas a destruir la calidad de vida de nuestra ciudadanía. Βεβαίως, οι ΗΠΑ και οι χώρες που ακολουθούν τις εντολές τους έχουν κάνει ό,τι περνάει από το χέρι τους για να αποδιορκήσουν τη Βενεζουέλα. Επιχείρησαν να επιβάλλουν στο λαό μου όσο το δυνατόν περισσότερο βάσανο. Επιμένουν στο σχεδιασμό οικονομικών, χρηματοπιστωτικών, πολιτικών και διπλωματικών επιθέσεων με στόχο να καταστρέψουν την ποιότητα ζωής των πολιτών μας. No contentos con afectar la vida de mi pueblo, han organizado atentados, sabotajes, incursiones armadas, golpes de Estado y provocaciones militares. Δεν ικανοποιούνται με το να πλήττουν τη ζωή του λαού. Οργάνωσαν δολοπλοκίες, σαμποτάζ, ένοπλες εισβολές, πραξικοπήματα και στρατιωτικές προκλήσεις. El mundo sabe que hemos sido criminalmente atacados por el imperialismo norteamericano durante más de 25 años. Y hace pocos días, el criminal ataque contra nuestro país que incluyó el asesinato de más de 100 personas, tanto militares como civiles, en el que 32 hermanos cubanos, junto a militares venezolanos, con altas cuotas de heroísmo, sacrificaron sus vidas en defensa de la soberanía de Venezuela, intentando frenar el secuestro de nuestro presidente constitucional, Nicolás Maduro, y de su esposa, la parlamentaria Silvia Flores. Ο κόσμος γνωρίζει ότι έχουμε δεχθεί εγκληματικές επιθέσεις από τον βορειοαμερικανικό υπεριαλισμό για περισσότερα από 25 χρόνια και πριν λίγες μέρες η εγκληματική επίθεση εναντίον της χώρας μας που περιλάμβανε την δολοφονία περισσότερων από 100 ατόμων, τόσο στρατιωτικών όσο και πολιτών, στην οποία 32 κουβανοί αδελφοί, μαζί με Βενεζουελανούς στρατιώτες,
με υψηλά ποσοστά ηρωισμού θυσίασαν ζωές στην άμυνα της κυριαρχίας της Βενεζουέλας, προσπαθώντας να σταματήσουν την απαγωγή του συνταγματικού μας Προέδρου, Νικολάς Μαδούρο, και της συζύγου του, της βουλευτού Σίλια Φλόρες. Es una agresión criminal cometida sin que cese por un segundo el genocidio del pueblo palestino, que se perpetra con abierto apoyo económico, militar y de inteligencia de Estados Unidos al régimen racista y sionista de Israel. Es una práctica de horror y de crueldad ante la que una parte del mundo indignamente permanece en silencio. Είναι μια εγκληματική επίθεση που διαπράχθηκε χωρίς να σταματήσει ούτε ένα δευτερόλεπτο η γενοκτονία του Παλαιστινιακού λαού, που διαπράττεται με ανοιχτή οικονομική και στρατιωτική υποστήριξη, με υποστήριξη υπηρεσιών πληροφοριών των ΗΠΑ προς το ρατσιστικό και σιωνιστικό καθεστώς του Ισραήλ. Είναι μια πρακτική τρόμου και σκληρότητας μπροστά στην οποία ένα μέρος του κόσμου ανευθύνως παραμένει σιωπηλό. Αλλά εμείς γνωρίζουμε ότι η Παλαιστίνη είναι τα μάτια μας και η Παλαιστίνη είναι η καρδιά μας. La actual administración de la Casa Blanca pretende acostumbrar a la humanidad al horror y a la crueldad. Han desechado el uso de cualquier forma de disimulo. Han decidido no brindar más el trato de aliado a ningún país. Trump solo acepta las calles. En la visión de Trump hay países doblegados y países por doblegar. Los antiguos aliados de Estados Unidos ya no están invitados a la mesa. Ahora son parte del menú. Η τρέχουσα διοίκηση του Λευκού Οίκου προσπαθεί να συνηθίσει την ανθρωπότητα στον τρόμο και τη σκληρότητα. Απολύτω οποιαδήποτε μορφή συγκάλυψης, αποφάσισε να μην προσφέρει πλέον τη μεταχείριση συμμάχου σε καμία χώρα. Ο Τραμπ δέχεται μόνο λακκέδες. Στο μάτι του Τραμπ υπάρχουν χώρες που έχουν υποταχθεί και χώρες που πρέπει να υποταχθούν. Οι πρώην σύμμαχοι των ΗΠΑ δεν είναι πλέον προσκεκλημένοι στο τραπέζι. Τώρα είναι μέρος του μενού. La única guerra que ha tenido Venezuela en toda su historia fue la guerra de independencia contra la corona española. Ha sido también la única oportunidad cuando el ejército venezolano salió de sus fronteras y lo hizo para asegurar también la independencia de Colombia, Panamá, Ecuador, Bolivia y Perú. Ο μόνος πόλεμος που είχε ποτέ η Βενεζουέλα σε όλη την ιστορία της ήταν ο πόλεμος της ανεξαρτησίας ενάντια στην Ισπανική Μοναρχία. Ήταν επίσης η μόνη ευκαιρία που ο Βενεζουελανός στρατός βγήκε από τα σύνορά του και το έκανε για να εξασφαλίσει επίσης την ανεξαρτησία της Κολομβίας, του Παναμά, του Ισημερινού, της Βολιβίας και του Περού. Hoy Estados Unidos nos mantiene bajo una amenaza militar directa desde agosto de 2025. Se trata de una amenaza inmoral, ilegal y cobarde que ya ha asesinado a más de 80 personas en el Caribe y en el Pacífico y que ha practicado actos abiertos de piratería que no se registraban en la región desde el siglo XIX. Σήμερα οι ΗΠΑ μας κρατούν υπό άμεση στρατιωτική απειλή από τον Αύγουστο του 2025. Πρόκειται για μια ανήθικη, παράνομη και δειλή απειλή που έχει ήδη δολοφονήσει περισσότερα από 80 άτομα στην Καραϊβική και τον Ειρηνικό και που έχει διαπράξει φανερά πειρατικά πράγματα που δεν καταγράφονται στην περιοχή από το 19ο αιώνα. Ejecutado el secuestro de nuestro presidente y de su esposa, ha quedado claramente establecido que la agresión contra Venezuela carece de toda justificación y que su único objetivo es apoderarse de la riqueza petrolera que pertenece a todos los venezolanos. Se trata de la agresión contra un país que tiene la dignidad de hacer que sus enormes riquezas petroleras estén al servicio del bienestar del pueblo. Estados Unidos, como lo ha confesado públicamente Donald Trump, quiere robar ese petróleo. Με την εκτέλεση της απαγωγής του Προέδρου μας και της συζύγου του έχει καθιερωθεί με σαφήνεια ότι η επίθεση κατά της Βενεζουέλας δεν έχει καμία δικαιολογία και ότι ο μόνος της στόχος είναι να καταλάβει τον πετρελαϊκό πλούτο που ανήκει σε όλους τους Βενεζουελανούς. Πρόκειται για επίθεση εναντίον μιας χώρας
που έχει την αξιοπρέπεια να θέσει τους τεράστιους πετρελαϊκούς της πόρους στην υπηρεσία της ευημερίας του λαού. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, όπως έχει ομολογήσει δημοσίως ο Ντόναλντ Τραμπ, θέλουν να κλέψουν αυτό το πετρέλαιο. Desplegaron esta peligrosa amenaza con la equivocada esperanza de que mi gente se iba a sumar a la agresión dirigida por el imperialismo contra la revolución bolivariana. Ανέπτυξαν αυτή την επικίνδυνη απειλή με την εσφαλμένη ελπίδα ότι οι άνθρωποι μου θα συμμετείχαν στην επίθεση που κατευθύνει ο υπεριαλισμός εναντίον της Μπολιβαριανής Επανάστασης. Quiero recordar que si bien esta amenaza es la más grave que hemos recibido, el asedio contra mi país ha sido constante desde 1999. Un asedio que fue especialmente reforzado durante el periodo más duro de la pandemia del coronavirus, cuando Estados Unidos se empeñó en impedir a Venezuela el acceso a las vacunas y los suministros médicos y simultáneamente perpetró sabotaje contra nuestra infraestructura eléctrica y nuestra producción petrolera. Θέλω να υπενθυμίσω ότι αν και αυτή η απειλή είναι η πιο σοβαρή που έχουμε δεχτεί, η πολιορκία της χώρας μου ήταν συνεχής από το 1999. Μια πολιορκία που ενισχύθηκε ιδιαίτερα κατά την πιο δύσκολη περίοδο της πανδημίας του κορονοϊού, όταν οι Ηνωμένες Πολιτείες επιχείρησαν να εμποδίσουν τη Βενεζουέλα από την πρόσβαση στα εμβόλια και τις ιατρικές προμήθειες και ταυτόχρονα διέπραξαν σαμποτάζ κατά της ηλεκτρικής μας υποδομής και της πετρελαϊκής μας παραγωγής. ¿Saben ustedes de quién recibimos solidaridad en ese momento tan especialmente difícil para Venezuela? Ξέρετε από ποιον λάβαμε αλληλεγγύη σε αυτή την τόσο ιδιαίτερα δύσκολη για τη Βενεζουέλα στιγμή? La solidaridad práctica y material que recibimos en Venezuela vino de Cuba, de Irán, de Rusia y de Chile. Η πρακτική και ειδική αλληλεγγύη που λάβαμε στη Βενεζουέλα ήρθε από την Κούβα, το Ιράν, τη Ρωσία και την Κίνα. En mi país, cada acto contrarrevolucionario ha sido valientemente contrarrestado por el pueblo y la amplia red de organizaciones populares venezolanas. La adversidad nos ha enseñado a ser más productivos y creativos. Nos ha impulsado a organizarnos mejor, a producir más, a innovar en áreas que antes dependían de suministros o tecnologías importadas. Στη χώρα μου κάθε αντεπαναστατική πράξη αντιμετωπίστηκε με θάρρος από το λαό και το ευρύ δίκτυο των λαϊκών οργανώσεων της Βενεζουέλας. Η δυσκολία μας δίδαξε να είμαστε πιο παραγωγικοί και δημιουργικοί. Μας όθησε να οργανωθούμε καλύτερα, να παράγουμε περισσότερα, να καινοτομήσουμε σε τομείς που παλιότερα εξαρτώνταν από εισαγόμενες προμήθειες ή τεχνολογίες. Sobre todo, hemos sido persistentes en mantener el objetivo socialista de nuestro rumbo, en no descuidar las metas estratégicas de la revolución bolivariana en la política, la economía, la democracia, la justicia social y en la diplomacia de paz que caracteriza a Venezuela. Πάνω απ' όλα, επιμείναμε να διατηρήσουμε το σοσιαλιστικό στόχο της πορείας μας, να μην παραμερίσουμε τους στρατηγικούς στόχους της Μπολιβαριανής Επανάστασης, στην πολιτική, στην οικονομία, τη δημοκρατία, την κοινωνική δικαιοσύνη και στη διπλωματία της ειρήνης που χαρακτηρίζει τη Βενεζουέλα. Pese a la guerra económica desatada contra mi país, el desempleo en 2025 fue del 4,5%. Παρά τον οικονομικό πόλεμο που ξέσπασε κατά της χώρας μου, η ανεργία το 2025 ήταν 4,5%. Hoy, más de 12 millones de personas estudian en Venezuela. Tenemos más de 8 millones de estudiantes en educación básica, mientras que nuestra matrícula de estudiantes universitarios, tanto en pregrado como en posgrado, es de 3,6 millones de estudiantes. Σήμερα περισσότερα από 12 εκατομμύρια άτομα σπουδάζουν στη Βενεζουέλα. Έχουμε περισσότερα από 8 εκατομμύρια μαθητές στη βασική εκπαίδευση, ενώ οι φοιτητές μας σε πανεπιστημιακή εκπαίδευση τόσο προπτυχιακά όσο και μεταπτυχιακά είναι 3,6 εκατομμύρια φοιτητές. Uno de nuestros logros más importantes es que hoy casi 5 millones de trabajadores tienen títulos de técnicos superiores o universitarios,
antes de 1999, este valor no llegaba al millón de personas. Ένα από τα πιο σημαντικά μας επιτεύγματα είναι ότι σήμερα σχεδόν 5 εκατομμύρια εργαζόμενοι έχουν τίτλους ανώτατων τεχνικών ή πανεπιστημιακών σπουδών. Πριν το 1999 αυτή η τιμή δεν έφτανε το 1 εκατομμύριο. Nos quisieron imponer el hambre en Venezuela. Respondimos con una estructura popular de suministro de alimentos que nos permitió brindar seguridad alimentaria al 83% de las familias del país. Hoy, Venezuela produce más del 90% de sus alimentos. Προσπάθησαν να μας επιβάλλουν την πείνα στη Βενεζουέλα. Απαντήσαμε με μια λαϊκή δομή προμήθειας τροφίμων που μας επέτρεψε να παρέχουμε τροφική ασφάλεια στο 83% των οικογενειών της χώρας. Σήμερα η Βενεζουέλα παράγει πάνω από το 90% των τροφίμων της. En materia de salud, la revolución bolivariana significó la creación de redes de atención en toda la geografía nacional y en lo más profundo de las barriadas populares a través de la misión Barrio Adentro, una iniciativa que ha sido posible gracias a la solidaridad de la revolución cubana. Στον τομέα της υγείας, η Πολυβαριανή Επανάσταση σήμανε τη δημιουργία δικτύων παροχής φροντίδας σε όλη την εθνική γεωγραφία και στα πιο απομακρυσμένα λαϊκά προάστια, μέσω της αποστολής Barrio Adentro, μια πρωτοβουλία που ήταν δυνατή χάρη στην αλληλεγγύη της Κουβανικής Επανάστασης. También hemos logrado producir más del 72% de los fármacos que se requieren en el país. Έχουμε επίσης καταφέρει να παράγουμε πάνω από το 72% των φαρμάκων που αποκτούνται στη χώρα. No solo ha sido un esfuerzo territorial, ha sido un esfuerzo que ha implicado incrementar el número de médicos y de personal de la salud. El programa de médicos integrales comunitarios ha duplicado en 10 años el total de médicos en Venezuela y ha permitido contar con el posgrado en medicina más grande de América Latina. Δεν ήταν μόνο μια εδαφική προσπάθεια, ήταν μια προσπάθεια που συμπεριλάμβανε την αύξηση του αριθμού των γιατρών και του προσωπικού υγείας. Το πρόγραμμα ολοκληρωμένων κοινοτικών γιατρών διπλασίασε σε 10 χρόνια το σύνολο των γιατρών της Βενεζουέλας και επέτρεψε να έχουμε τη μεγαλύτερη μεταπτυχιακή εκπαίδευση ιατρικής στη Λατινική Αμερική. La guerra que nos ha impuesto Estados Unidos nos ha generado pérdidas por más de 116.000 millones de dólares. Nuestra economía sufrió una fuerte contracción de la actividad. La inflación inducida por la agresión ha sido una de las armas predilectas del imperialismo para afectar la democratización al acceso a bienes y servicios de nuestra ciudadanía, que ha sido uno de los principios rectores de la revolución bolivariana. Ο πόλεμος που μας επέβαλαν οι ΗΠΑ μας προκάλεσε ζημιές άνω των 116 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Η οικονομία μας υπέστη ισχυρή συρρίκνωση της δραστηριότητάς της. Ο δημιουργημένος από την επίθεση πληθωρισμός ήταν ένα από τα αγαπημένα όπλα του υπεριαλισμού για να επηρεάσει τη δημοκρατικοποίηση της πρόσβασης σε αγαθά και υπηρεσίες των πολιτών μας, η οποία ήταν μία από τις κατευθύνουσες αρχές της Μπολιβαριανής Επανάστασης. En medio de esta agresión, nosotros hemos mantenido nuestro ritmo de construcción de viviendas. En los últimos 10 años hemos entregado más de 5.200.000 viviendas. Hemos mantenido nuestro programa de alimentación en las escuelas. Hemos entregado de manera gratuita 120 millones de libros escolares. Nosotros destinamos más del 76% de nuestro presupuesto a la inversión social. Στη μέση αυτής της επίθεσης διατηρήσαμε το ρυθμό οικοδόμησης κατοικιών. Τα τελευταία 10 χρόνια έχουμε παραδώσει περισσότερα από 5.200.000 κατοικίες. Διατηρήσαμε το πρόγραμμα τροφής στα σχολεία μας. Έχουμε διανύμει δωρεάν 120 εκατομμύρια σχολικά βιβλία. Επιμερίσαμε πάνω από το 76% του προϋπολογισμού μας σε κοινωνικές επενδύσεις. En medio de esta agresión hemos logrado tener 19 trimestres consecutivos de crecimiento económico.
Venezuela es líder de crecimiento económico de América Latina. Cerramos el año 2025 con un crecimiento del 8.5%. Στη μέση αυτής της επίθεσης καταφέραμε να έχουμε 19 συνεχόμενα τρίμηνα οικονομικής ανάπτυξης. Η Βενεζουέλα είναι η πρώτη σε οικονομική ανάπτυξη στη Λατινική Αμερική. Κλείσαμε το έτος 2025 με ανάπτυξη 8,5%. Para nosotros es un tema de inmenso valor social. Es un tema de derechos humanos. Es una firme respuesta a la violación de los derechos de nuestro pueblo que nos imponen desde los centros de poder imperialistas del planeta, con sus políticas de bloqueo, asfixia de rutas financieras, incremento de costos logísticos y comerciales. Για μας είναι θέμα τεράστιας κοινωνικής αξίας. Είναι θέμα ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Είναι μια σταθερή απάντηση στην παραβίαση των δικαιωμάτων του λαού μας που μας επιβάλλουν από τα κέντρα υπεριαλιστικής εξουσίας του πλανήτη με τις πολιτικές του αποκλεισμού, μειγμού των χρηματοπιστωτικών δρόμων, αύξησης των λογιστικών και εμπορικών εξόδων. Yo les hablo en nombre de un pueblo que sabe luchar, resistir y avanzar, que tiene la costumbre de levantarse antes de que salga el sol. Un pueblo que ha sido capaz de derrotar muchas veces a su oligarquía. Σας μιλώ εκ μέρους ενός λαού που ξέρει να παλεύει, να αντιστέκεται και να προχωρά, που έχει τη συνήθεια να σηκώνεται πριν από την ανατολή του ήλιου. Ένας λαός που ήταν ικανός να νικήσει πολλές φορές την ολιγαρχία. Les hablo en nombre de un pueblo que ha sido protagonista de una revolución pacífica que en caso de ocurrir una invasión militar extranjera está preparado para la defensa armada de su soberanía e independencia en todo el territorio de Venezuela. Σας μιλώ εκ μέρους ενός λαού που ήταν πρωταγωνιστής μιας ειρηνικής επανάστασης που σε περίπτωση ξένης στρατιωτικής εισβολής είναι προετοιμασμένος για την ένοπλη άμυνα της κυριαρχίας και ανεξαρτησίας του σε όλη την επικράτεια της Βενεζουέλας. Les hablo en nombre de un pueblo que aboga por un mundo de paz y bienestar para toda la humanidad. Un pueblo valiente que no acepta chantaje de ningún imperio. Σας μιλώ εκ μέρους ενός λαού που υποστηρίζει έναν κόσμο ειρήνης και ευημερίας για όλη την ανθρωπότητα. Ένας γενναίος λαός που δεν δέχεται εκβιασμούς από καμία αυτοκρατορία. Es importante destacar que hechos como el genocidio que se sigue perpetrando en Gaza, los planes para causar mayores carencias a nuestras hermanas Cuba, los preparativos para atacar de manera directa al pueblo de Irán y la agresión contra Venezuela, que representa el secuestro de un jefe de Estado, no deben tomarse como sucesos ajenos a la historia y la vida de todos los países. Είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι γεγονότα όπως η γενοκτονία που συνεχίζει να διαπράττεται στη Γάζα, τα σχέδια για να αποκαλέσουν μεγαλύτερες ελλείψεις στην αδερφή μας Κούβα, οι προετοιμασίες για να επιτεθούν άμεσα στο λαό του Ιράν και η επίθεση κατά της Βενεζουέλας, που αντιπροσωπεύει την απαγωγή ενός αρχηγού κράτους, δεν πρέπει να λαμβάνουν ως γεγονότα ξένα στην ιστορία και τη ζωή όλων των χωρών. La incapacidad de muchos gobiernos para cuestionar y denunciar estos graves hechos nos colocan en una deriva que amenaza con destruir la esperanza de paz y de seguridad en el planeta. Las consecuencias de esta actitud conducen a la inutilidad de las normas de convivencia internacional y abren las puertas a un mundo en el que se imponga la ley de quien cuente con más ejército y más armas. Η ανικανότητα πολλών κυβερνήσεων να αμφισβητήσουν και να καταγγείλουν αυτά τα σοβαρά γεγονότα μας τοποθετούν σε μια κατηφόρα που απειλεί να καταστρέψει την ελπίδα για ειρήνη και ασφάλεια στον πλανήτη. Οι συνέπειες αυτής της τάσης οδηγούν στη μηδενική αξία των κανόνων διεθνούς συνύπαρξης και ανοίγουν τις πόρτες σε έναν κόσμο όπου θα επιβάλλεται ο νόμος όσων έχουν περισσότερο στρατό και περισσότερα όπλα. Frente al ataque perpetrado por Estados Unidos, la República Bolivariana ha mostrado la fortaleza institucional del país. La Asamblea Nacional y el Tribunal Supremo de Justicia dieron respuesta inmediata a la situación impuesta y en el marco de lo establecido por la Constitución de Venezuela se nombró como presidenta encargada a Delcy Rodríguez,
quien se venía desempeñando como vicepresidenta. Απέναντι στην επίθεση που διέπραξαν οι ΗΠΑ, η Μπολιβαριανή Δημοκρατία της Βενεζουέλας έδειξε τη θεσμική δύναμη της χώρας. Η Εθνοσυνέλευση και το Ανώτατο Δικαστήριο της Δικαιοσύνης έδωσαν άμεση απάντηση στην επιβαλλόμενη κατάσταση και στο πλαίσιο των καθορισμένων από το Σύνταγμα της Βενεζουέλας. Ορίστηκε προσωρινή πρόεδρος η Ντέλση Ροντρίγκες, που υπηρετούσε ως αντιπρόεδρος. La revolución bolivariana es una experiencia popular profunda presente en nuestras 250.000 calles. Es una realidad orgánica de participación popular en todos los niveles del gobierno. Es una revolución vital, orgánica y combativa. Η Μπολιβαριανή Επανάσταση είναι μια βαθιά λαϊκή εμπειρία, παρούσα στους 250.000 δρόμους μας. Είναι μια οργανική πραγματικότητα λαϊκής συμμετοχής σε όλα τα επίπεδα διακυβέρνησης. Είναι μια ζωτική, οργανική και μαχητική επανάσταση. El presidente Maduro y su esposa, la diputada Cilia Flores, son hoy prisioneros de guerra de Estados Unidos. Si observamos bien qué conducta quiere castigar el imperialismo, quiere castigar el hecho de mantener en alto la llama que indica que otro mundo es posible. Ο πρόεδρος Μαδούρο και η σύζυγός του, η βουλευτής Σίλα Φλόρες, είναι σήμερα εχμάλωτοι πολέμου των Ηνωμένων Πολιτειών. Αν παρατηρήσουμε καλά τι συμπεριφορά θέλει να τιμωρήσει ο υπεριαλισμός, θέλει να τιμωρήσει το γεγονός ότι διατηρείται ψηλά η φλόγα, που δείχνει ότι ένας άλλος κόσμος είναι δυνατός. Estados Unidos tiene como rehén a una pareja presidencial gigante en dignidad, en integridad, en valentía y en lealtad a su pueblo. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν όμοιρο ένα προεδρικό ζευγάρι γιγάντιας αξιοπρέπειας, ακεραιότητας, γενναιότητας και πίστης στο λαό του. A pesar de conocer los peligros que se cernían sobre él, el presidente Maduro no descuidó ni por un momento su responsabilidad con el pueblo venezolano ni su compromiso con el legado de Chávez. Παρά τη γνώση των κινδύνων που τον απειλούσαν, ο πρόεδρος Μαδούρο δεν παραμέτρησε ούτε για μια στιγμή την ευθύνη του προς τον βενεζουελανό λαό, ούτε τη δέσμευσή του για τη διαθήκη του Τσάβες. Nuestra presidenta encargada, Delcy Rodríguez, ha destacado que luego de la agresión armada proveniente de una potencia nuclear como nunca había conocido en nuestra historia, ha dicho que se trata de una agresión inédita que responde a contradicciones que no son inéditas. Η προσωρινή πρόεδρός μας, Ντέλση Ροντρίγκες, τόνισε ότι μετά από μια ένοπλη επίθεση, από μια πυρηνική δύναμη, όπως δεν είχαμε δει ποτέ στην ιστορία μας, είπε ότι πρόκειται για μια πρωτόγνωρη επίθεση που ανταποκρίνεται σε αντιφάσεις που δεν είναι πρωτόγνωρες. Nuestras contradicciones, la contradicción James Monroe, Simón Bolívar, es histórica, desde 1817, 18, 19. La estigmatización del gobierno de Colombia llamado Simón Bolívar siempre estuvo por parte del gobierno de los Estados Unidos de entonces. Truano, malandro, loco, dictador, llamaron los propagandistas de Estados Unidos a Bolívar. Οι αντιφάσεις μας, η αντιφατικότητα James Monroe, Simón Bolívar είναι ιστορική. Από το 1817, 18-19, ο στιγματισμός του κυβερνήτη της Κολομβίας που ονομαζόταν Simón Bolívar ήταν πάντα από την πλευρά της τότε κυβέρνησης των Ηνωμένων Πολιτειών, απατεώνας, λοκοδίτης, τρελός, δικτάτορας. Έτσι ονόμασαν οι προπαγανδιστές των Ηνωμένων Πολιτειών τον Bolívar. Recordando estos hechos, la presidenta Rodríguez destacó que no tenemos miedo a esta contradicción histórica. Dijo nuestra presidenta, hay una mancha en nuestras relaciones cuando cruzaron la línea roja, atacaron, agredieron, mataron, invadieron y secuestraron al presidente Maduro y a la primera dama. Es una mancha en las relaciones entre los Estados Unidos y Venezuela. Y dijimos que esa mancha, lo juramos frente a nuestros héroes y heroínas, dijimos que la íbamos a dirimir diplomáticamente, cara a cara.
como nos enseñó Bolívar. Υπενθυμίζοντας αυτά τα γεγονότα, η πρόεδρος Ροντρίγκες τόνισε ότι δεν φοβόμαστε αυτή την ιστορική αντίφαση. Είπε η πρόεδρος μας, υπάρχει μια κοιλίδα στις σχέσεις μας όταν πέρασαν την κόκκινη γραμμή. Επιτέθηκαν, σκότωσαν, εισέβαλαν και απήγαγαν τον πρόεδρο Μαδούρο και την πρώτη κυρία. Είναι μια κοιλίδα στη σχέση μεταξύ ΗΠΑ και Βενεζουέλας. Και είπαμε ότι αυτή η κοιλίδα, ορκιστήκαμε μπροστά στους ήρωες και τις ηρωίδες μας, είπαμε ότι θα τη διευθετήσουμε διπλωματικά, πρόσωπο με πρόσωπο, όπως μας δίδαξε ο Bolívar. Y yo les digo, subrayó la presidenta Delcy Rodríguez, si algún día me tocase como presidenta encargada ir a Washington, lo haré de pie, caminando, no arrastrada. Lo haré con la bandera tricolor, lo haré con el gloria al bravo pueblo marcando el ritmo de mi corazón. Será de pie, nunca rectando ni arrastrándome. Será de pie, es lo que corresponde como un venezolano o como una venezolana, de pie. Και σας λέω, τόνισε η πρόεδρος Delcy Rodríguez, αν κάποια μέρα τύχει ως προσωρινή πρόεδρος να πάω στην Ουάσιγκτον, θα το κάνω όρθια, περπατώντας και όχι σέρνοντας. Θα το κάνω με την τρίχρωμη σημαία, θα το κάνω με το Gloria al Bravo Pueblo να ρυθμίζει τον παλμό της καρδιάς μου. Θα είμαι όρθια, δεν θα σέρνουμε, δεν θα γλιστράω, θα είμαι όρθια. Αυτό αντιστοιχεί σε έναν Βενεζουελανό ή μια Βενεζουελανή που στέκεται όρθια. Permítanme compartir con ustedes otro poema, Cartel de la Alegría, también del poeta venezolano Gustavo Pereira. Επιτρέψτε μου να μοιραστώ μαζί σας ένα άλλο ποίημα, Παράσταση της Χαράς. La muerte debe ser vencida. Ο θάνατος πρέπει να νικήσει. La miseria echada. Η μιζέρια να διωχθεί. Que haya pájaros en cada pecho. Να υπάρχουν πουλιά σε κάθε στήθος. Muchas gracias. El pueblo venezolano agradecido les abraza. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο Βενεζουελανός λαός ευγνώμων σας αγκαλιάζει. Όπως είδατε, ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η τοποθέτηση του κ. Φερνάντες. Μας είπε πράγματα που αντιπροσωπεύουν την πραγματική κατάσταση που συμβαίνει στη Βενεζουέλα και στον υπόλοιπο κόσμο, κόντρα στην παραπληροφόρηση, τα κατασκευασμένα ψέματα και είναι γνωστή η μέθοδός τους. Συκοφαντούν, κατασκευάζουν ψέματα και στο βάθος του μυαλούς τους έχουν να δικαιολογήσουν μια εισβολή εναντίον μιας χώρας που αντιστέκεται χωρών. Παλιό το παιχνίδι αυτό. Θυμάστε, φαντάζομαι, τα δίθεν χημικά στο Ιράκ και η αιτία για να εισβάλλει στη χώρα αυτή και πολλές άλλες. Λοιπόν, συνεπώς, μάθαμε πάρα πολύ ωραία πράγματα από τον κύριο Φερνάντες και επίσης ακούσαμε πάρα πολύ τα ωραία του ποίηματα και μπορούμε τώρα να περάσουμε σε ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Ο κύριος Φερνάντες είναι έτοιμος να απαντήσει σε οποιαδήποτε ερώτηση. Ελεύθερα μπορείτε να διατυπώσετε τις απόψεις σας, δεν κινδυνεύετε από καμία απαγωγή και μπορείτε να προχωρήσουμε.
Ακούει. Τώρα ακούγεται. Λοιπόν, θέλω να τον ευχαριστήσω. Todas las informaciones muy interesantes, όλες αυτές οι πληροφορίες για τη Βενεζουέλα είναι πραγματικά εξαιρετικές. A mi opinión, lo que es triste es el silencio y la tolerancia de todos los países del mundo enfrente a esa situación, no solamente en Venezuela, pero en todas partes donde tenemos guerras, tenemos la pobreza, tenemos la corrupción, etc. Και λέω ότι το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι όλες οι χώρες μένουν σιωπηρές και μπροστά στην, όχι μόνο σε αυτή την κατάσταση στη Βενεζουέλα και σε όλο αυτό το περίεργο που είδαμε με την απαγωγή του Προέδρου, αλλά σε όλα όσα γίνονται που έχουν να κάνουν με τον πόλεμο, που έχουν να κάνουν με τη γενοκτονία, που έχουν να κάνουν με τη διαπλοκή, με τη διαφθορά, είμαστε μπροστά σε σιωπή και σε ανοχή. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα πια για μένα. Muchas gracias. Να κάνω εγώ μια ερώτηση. Να κάνω εγώ μια ερώτηση. Ναι. Ήθελα να μάθω ποια είναι η σημερινή κατάσταση στη Βενεζουέλα. Δηλαδή, έχετε η προσωρινή πρόεδρος έχει επαφές με τις Ηνωμένες Πολιτείες, έχει αρχίσει κάποιος διάλογος με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ποια είναι η κατάσταση ακριβώς? Μπορώ να συμπληρώσω την ερώτηση? ¿Cuál es la situación hoy en Venezuela? Donald Trump habla como si él hubiese tomado Venezuela. Ο Τραμπ μιλάει σαν να έχει πάρει πλέον αυτό στη Βενεζουέλα. Y eso no es verdad. Secuestraron al presidente. Αυτό σίγουρα δεν είναι αλήθεια. Κάναν απαγωγή στον Μαδούρο. Es verdad que secuestraron al presidente Maduro y a su esposa. Είναι αλήθεια ότι έχουν απαγάγει τον Νικόλα Μαδούρο και τη γυναίκα του. Pero usted sabe, embajador, que eso no es tomar un país. Αλλά όλοι ξέρουν ότι αυτό δεν είναι να πάρεις μια χώρα. Solamente es una agresión puntual. Είναι προσωρινό όλα αυτά που έχουν κάνει. Pero Estados Unidos sabe que colocar tropas para ocupar el país es una acción que les costaría a ellos militarmente mucho esfuerzo. Η Αμερική ξέρει ότι το να πάει το στρατό εκεί δεν θα είναι καλά οικονομικά γι' αυτό και δεν πρόκειται να το κάνουν ή θα προσπαθήσουν να μην το κάνουν. Les costaría muchas vidas de sus soldados. Γιατί θα πεθάνανε πάρα πολλά δικά τους στρατιώτες. Por eso ellos han realizado una acción puntual de secuestro y practican un asedio contra el país similar a como se practicaba en la Edad Media cuando se asediaba una ciudad. Γι' αυτό, επειδή δεν μπορεί να κάνουμε κάτι άλλο, έχουν κάνει αυτή την απαγωγή και... Como en la Edad Media, cuando rodeaban una ciudad para tomar.
έχουν εφαρμόσει σαν παλιά, πώς τα κάνανε στο Μεσαίωνα. Αυτή την εφαρμογή τι κάνει τώρα. Como hicieron los aqueos contra los troyanos que rodearon la ciudad, no dejaban salir ni entrar nada. Θα πολιορκήσουν την πόλη και δεν θα αφήσουν, να μην αφήσουν ούτε να μπαίνουν ούτε να... Venezuela está asediada. Asediada. Asediada, asedio. Θέλουν να πολιορκηθεί η πόλη. Okay. Pero no está tomada. Αλλά δεν το έχουν κάνει. Το λένε όμως ότι έχει γίνει, αλλά δεν είναι αλήθεια. El presidente constitucional de Venezuela se llama Nicolás Maduro Moros. Ο πρωθυπουργός της Βενεσουέλας είναι μόνο ο Νικολάς Μαδούρο. Y la presidenta encargada es Delcy Rodríguez. Η αντιπρόεδρος είναι η Delcy Rodríguez. El control territorial y económico y judicial de Venezuela está en manos del gobierno venezolano. Όλη η οικονομία και είναι όλα στα χέρια της κυβέρνησης της Βενεζουέλα. Η οικονομία, η πολιτική και η δικαστική εξουσία, ο στρατός, όλα αυτά τα έχει μόνο η Βενεζουέλα. Venezuela es un país muy difícil para el imperialismo. Η Βενεζουέλα είναι μια χώρα πάρα πολύ δύσκολη για το εμπεριασμό. Venezuela tiene decenas de miles de organizaciones populares en todo el territorio nacional. Υπάρχουν πάρα πολλές οργανώσεις, κοινωνικές οργανώσεις σε όλη τη χώρα, σε όλη τη Βενεζουέλα. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο για την Αμερική. Porque va a encontrar resistencia en cada calle del país. Γιατί θα βρει σε κάθε δρόμο της Βενεζουέλα, θα βρει κόσμο που αντίσταση. Θα βρει αντίσταση σε κάθε δρόμο από τη χώρα. El secuestro del presidente Maduro es una acción que contó con una desproporcionada asimetría tecnológica y de poder aéreo. Ο Κώστας Κωστόπουλος ήθελε να συμπληρώσει. Ο υπεριαλισμός διαχρονικά, είτε αμερικάνικος, είτε ευρωπαϊκός, είτε του Ισραήλ κλπ. Μας είχε συνηθίσει τους αντιπάλους του προέδρους, πρωθυπουργούς κλπ. Που δεν ήθελε να τους σκοτώνει. Δεν μας είχε συνηθίσει μέχρι τώρα σε απαγωγή. Γιατί κατά τη γνώμη σας δεν το εφάρμοσαν και στην Βενεζουέλα αυτό, θα μπορούσαν να πούν ότι αντιστάθηκε και τον σκοτώσαν. Εκτιμάται ότι οι Αμερικάνοι θεωρούν ότι μπορούν, κρατώντας τον ως όμηρο, να επηρεάσουν την πορεία της Βενεζουέλας σε σχέση με αυτό. Κάτι παρόμοιο, για να μην επαναλαμβάνεται. Χαρήκαμε όλοι με την παρουσίαση του πρέσβη.
και γίναμε πιο αισιόδοξοι. Παρ' όλα αυτά, επειδή έχουμε μια μεγάλη εμπειρία σαν Έλληνες όσον αφορά τα πάθη μας από τον περιορισμό, είναι μερικά στοιχεία που τουλάχιστον εμένα με προβληματίζουν. Δηλαδή, είναι ίδια τα πράγματα όπως ήταν πριν μερικούς μήνες πριν από τον Αγίου Μαδούρο. Τι εννοώ με αυτό? Βγαίνει ο Τραμπ και λέει με την πρόεδρο, τα βρήκαμε 10 στα 10. Η πρόεδρος δεν διαψεύδει. Επισκέπτεται ο Υπουργός Ενέργειας των ΗΠΑ του Βενεζουέλα και μαζί με την πρόεδρο με κάσκες και σε επίσημη παιδί πάνε και επισκέπτονται σε εγκαταστάσεις παλιές Chevron πριν στο σημερινό καθεστώς. Τρίτον, το Υπουργείο Εμπορίου των ΗΠΑ παίρνει απόφαση οι 5 μεγαλύτερες ελληνικές εταιρείες να επενδύσουν $100 δις στη Βενεζουέλα. Φεύγει ένα μέρος του στόλου με σημαντικότερο παραπανοφόρο έξω από τη Βενεζουέλα που μέχρι τώρα βρίσκονται. Όλα αυτά, χωρίς να έχουμε στοιχεία και χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από εδώ, απλά με κάθε καλή πρόθεση και προαίρεση μας προβληματίζουν. Ήθελα να μας πείτε μερικά πράγματα. Ευχαριστώ. Μία ερώτηση όμως σαν μία πρόταση γιατί δυσκολευόμαστε είναι ίδια τα πράγματα όπως ήταν πριν να παράγω το Μαδούρο. Αυτό είναι το ερώτημα. Bueno, la pregunta de por qué no mataron al presidente Maduro, ahí yo solo puedo especular. Γι' αυτό το ερώτημα μπορεί να κάνει μόνο εικασίες. Sospecho que internacionalmente iba a ser más difícil para Donald Trump explicar un asesinato que explicar un secuestro. Πιστεύει ότι προτίμησε αυτό ο Τραμπ, η κασία του είναι, γιατί ήθελε να το κάνει άμεσα και κατάφερε να δικαιολογήσει μια απαγωγή πιο εύκολα από τη μια δολοφονία. Yo les digo algo que para mí, sobre todo como periodista, de toda la vida, me ha sido muy útil para comprender la realidad. Ο ίδιος επαγγέλλεται δημοσιογράφος, οπότε προσπαθεί με την ίδια ματιά να τα βλέπει και να τα ερμηνεύει όπως τα ερμήνευε και παλιότερα. A la gente le gustan mucho las teorías muy oscuras sobre el océano. A la gente. Todas. Στον κόσμο αρέσουν γενικά οι σκοτεινές εικόνες και οι σκοτεινές θεωρίες. Pero a veces la realidad es mucho, la sencillez es lo que explica las cosas.
Η πιο πιθανή και εύκολη εξήγηση είναι η απλή εξήγηση των πραγμάτων. Por ejemplo, necesitaba meterse en narcotráfico el presidente Maduro para ganar dinero. Δεν είναι η πιθανότερη εξήγηση να ήταν ο Μαδούρο έμπορος ναρκωτικών ή είναι πιθανό μάλλον να αναρωτιέται να ήταν ο Μαδούρο έμπορος ναρκωτικών για να βγάλει λεφτά στη θέση που ήταν. Teniendo en sus manos la riqueza, la mayor cantidad de petróleo que tiene el planeta. Έχει όλο το πετρέλαιο που μπορεί να χρειάζεται, ας πούμε, για να γίνει πλούσιος, δεν χρειάζεται να γίνει έμπορος ναρκωτικών. Si Maduro fuese un corrupto, se habría corrompido con petróleo, no con narcóticos. Αν ήταν διεφθαρμένος, θα ήταν διεφθαρμένος με το πετρέλαιο. Ακούσε αυτό, δεν θα χρειάζονταν τα ναρκωτικά. Pero no se puede secuestrar a un presidente por defender el petróleo. Θυμίζω ότι η απαγωγή έγινε λόγω του ότι είχε εμπλακεί με ναρκωτικά. Οπότε ο Τραμπ ήταν ευκολότερο να πει ότι απαγάγει κάποιον λόγω εμπλοκής με τα ναρκωτικά παρά επειδή εμπορεύεται πετρέλαιο για τη χώρα του. No, alguien mencionó el caso, uno de los compañeros acá mencionó el caso de Noriega, pero también fue secuestrado de Panamá. Pero también fue secuestrado de Haití el presidente Aristide. Έχει απαχθεί και ο πρόεδρος του Παναμά, ο Ντοριέγκα, και ο πρόεδρος της Αιτής, με παρόμοιες δικαιολογίες. Zelaya, el presidente Zelaya de Honduras también. Και ο Σελάγια από την Ονδούρα. ¿Por qué Estados Unidos no lo mató? Quizá porque la forma como se presentó el ataque no le dio tiempo al presidente Maduro de tomar un fusil. Quizás si hubiera tenido unos minutos más, el presidente Maduro habría muerto disparando contra su agresor. Θα ήταν πολύ πιθανό ο Μαδούρο να έχει όπλο, να προσπαθούσε να αντισταθεί και να τον σκότωναν. Δεν έτυχε να είχε όπλο, δεν πρόλαβε να είχε όπλο, δεν αντιστάθηκε, οπότε ήταν ευκολότερο και τον απειλήφαν. El partido que está en el gobierno de Venezuela es el Partido Socialista Unido de Venezuela. Η Βενεζουέλα συνεχίζει με το σοσιαλιστικό της τρόπο, με το σοσιαλιστικό κόμμα εσωτερικά, αλλά αν δεν κάνω λάθος, ρώταγες για εξωτερικούς παράγοντες, για το ότι κινείται ένα αεροπλανοφόρο κτλ. Έφυγε το αεροπλανοφόρο. Επειδή έφυγε το αεροπλανοφόρο. Pero no era una
Ya la pregunta está hecha. La pregunta es, ¿qué ha cambiado en Venezuela luego? No, no he contestado. Solo dije una cosa. No he contestado. Dije una frase para que ustedes me desarrollen. Pero yo decido cuando termino mi pregunta. Entonces la pregunta es, ¿qué ha cambiado políticamente en Venezuela? Τι άλλαξε στη Βενεζουέλα από την ημέρα που έφυγε, era la pregunta, la he hecho bien. The question is, what has changed in Venezuela after the aggression? This is the question, and I want everybody to remember that I am talking about that. What is new in Venezuela? There is nothing in political that is new, only that we have a big pain in our soul because we have not our president there. But in the rest, in our political life, we are doing the same. We have the same government, we have the same parliament, we have the same political force, we have the same support of the army in Venezuela, and we have the same people support for our government. Δεν έχει αλλάξει τίποτα στη Βενεζουέλα. Συνεχίζει η κυβέρνηση που ήταν με την αντιπρόεδρο. Συνεχίζει ο στρατός να έχει τη δύναμή του. Συνεχίζει να υπάρχει υποστήριξη του λαού προς αυτή την κυβέρνηση. Οπότε συνεχίζουν όλα όπως ήταν. And we have a clown in USA speaking like if he is the king of Venezuela, but this is not the reality in our culture. Θεωρεί ο Τραμπ ότι είναι ο βασιλιάς του Βενεζουέλα. Αυτός που νομίζει ότι είναι ο βασιλιάς στη Βενεζουέλα δεν είναι. Απαντήσεις να μας πει την ερώτησή του. Ναι. Μπορεί σήμερα η Βενεζουέλα σαν ανεξάρτητο κράτος να πουλήσει το πετρελαιό της όπου απειλεί το οποιαδήποτε χώρα. Αν είναι ανεξάρτητο, φυσικά υπάρχει μια σχέση. Lo está vendiendo. Venezuela is selling, or we are selling our oil. But we have not the military's capability to confront the Americans in the Caribbean Sea for the ships that are leaving Venezuela with petroleum. That is the problem. We have not any commitment with USA that to accept that they can tell us to whom we can sell our oil. But as you have seen, the Americans are now some kind of pirates, and they are taking the petroleum ships even in the Asian oceans, not only in the Caribbean Sea. Θεωρητικά η Βενεζουέλα μπορεί να πουλήσει το πετρέλαιό της, αλλά δεν έχει όσο στρατό χρειάζεται για να το προστατεύσει αφού φύγει στη θάλασσα, γιατί η Αμερική δρά σαν πειρατική δύναμη, όχι μόνο στην Καραϊβική θάλασσα που θα φύγει στην αρχή το πετρέλαιο αυτό, αλλά σε όλο τον κόσμο προσπαθεί να ελέγξει τα πλοία που πάει το πετρέλαιο από πού. I think it's going to be interesting that you realize what happens with the Ukrainian war for all the Europeans, because now you are paying more for gas
Yeah, and more for oil because you are not buying from Russia the energy. Now you have to buy this directly from the Americans. And they want to control all the oil in the world. And this it will make a much more difficult work for everybody if they manage to do it. That's why I don't believe that this is a struggle only of the Venezuelan people. This is a struggle of all humanity. It's important for all the planet. Ένα άλλο παράδειγμα είναι ότι η Ελλάδα μετά τον Ρωσο-Ουκρανικό πόλεμο αγοράζει ακριβότερα αέριο και πετρέλαιο από ό,τι πριν, γιατί επισήμως δεν μπορεί να αγοράσει από τη Ρωσία και είναι ένα παράδειγμα ελέγχου της Αμερικής που προσπαθεί να επιβάλλει έλεγχο σε όλη την κίνηση του πετρελαίου. Το να παραμείνει λογαριασμένη η Βενεζουέλα επιδεινώνει ακόμα περισσότερο την κατάσταση, είναι ένα πρόβλημα όλων και όχι μόνο της Βενεζουέλας. Το να ελέγχει η Αμερική όλο το πετρέλαιο. Στην ομιλία του ότι ανάμεσα στους λαούς που στήριξαν τη Βενεζουέλα μετά την απαγωγή ήταν η Ρωσία και η Κίνα, μεταξύ των άλλων. Πέρα από το γεγονός ότι τουλάχιστον εγώ δεν ξέρω μια υπόλοιπη, δεν έχω τέτοια εικόνα από την φυσιογραφία, η οποία μπορεί να είναι και κατευθυνόμενη. Πέρα από αυτό λοιπόν, ίσα-ίσα που υπήρξαν δημοσιεύματα που μιλάγανε για υπόγειες συμφωνίες Τραμπ-Πούτιν, ώστε να σιωπήσει η Ρωσία στην απαγωγή έναντι ανταλλαγμάτων. Αυτό είναι το λόγο. Αν ισχύει αυτό το πράγμα. Fake. This is just fake. I remember the people even before that they went for the aggression to Venezuela, that the people were telling maybe the agreement will be that Taiwan is for China and Ukraine for Russia, but this is not existing in the reality. This is only imagination of the people. This, because everybody has in mind what happened during the Second World War, but we are not living at the same time. We are not in this moment. And I think that we have to look what is going on in geopolitical level in another way. Είναι ψέμα. Θυμάμαι και πριν από εκείνη την ημέρα, έλεγαν ότι υπάρχει μια τέτοια συμφωνία με την Ταϊβάν, την Κίνα, την Ουκρανία. Αυτά μπορεί να προέρχονται και από γεγονότα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, αλλά να αναπαράγονται ενώ δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Εννοείται, τέλος πάντων, ότι είναι ψεύτικα δημοσιεύματα, φαντασίες κτλ. ¿Sabes? Hay países que vivieron la Segunda Guerra Mundial internamente y otros países no la vivieron. ¿Ah? You know, there are some countries that have the experience of the Second World War, and there are one country, one very important country, that has not this experience in their land, and this is USA. If you see how is the political behavior of China or Russia, they are taking absolutely care in not to provoke another
world war, but this is not the policy of the America. But if you see China, Russia, Brazil, other big, India even, they are trying to look how to solve all these problems by diplomatic and political level. That is what we have now in front of us. We were not expecting, never, that the army, the Russian army or the Chinese army or the Iranian army will go to Venezuela to fight there, no. And we didn't ask them to do it, and we will not ask that. We will defend ourselves. We are ready to defend our land by ourselves. And this is a way to contribute to the world peace. It's not the moment for any country to go to war. We are living the same with Iran. Maybe the most important problem that we have been not able to face, all of us, is Gaza. Because this is the beginning of a political moment when Israel and USA can realize that there is no problem. They can kill everyone, everywhere, without any answer of the world. But still, with all this, we have our hopes in political and diplomatic solution, and not a war conflagration between us all the countries of the world. Κάνω μια προσπάθεια. Το πιο βασικό από όλα είναι ότι η Ρωσία μαζί και με άλλες χώρες όπως η Κίνα, η Ινδία και το Ιράν δείχνουν μια πρώτη διάθεση διπλωματικής λύσης και αυτό από μόνο του αρκεί σε σχέση με τις Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίες δεν έχουν κανένα πρόβλημα για ένα νέο παγκόσμιο πόλεμο, ενώ όλες οι άλλες από τις κινήσεις τους φαίνεται ότι προσπαθούν να το αποφύγουν. Δεν περιμένουμε ποτέ να ξεκινήσει ο ρωσικός στρατός να έρθει στη Βενεζουέλα να αμυνθεί για μας απέναντι στους Αμερικανούς. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε εμείς και μας αρκεί οι υπόλοιπες χώρες να προκρίνουν τις διπλωματικές λύσεις. Το πραγματικά χειρότερο πρόβλημα είναι αυτό που συμβαίνει στη Γάζα, που με τις πλάτες της Αμερικής έχουν περάσει σε μια κατάσταση που γίνεται ανεκτό να σκοτώνει ο καθένας όποιον θέλει, χωρίς να λογοδοτεί πουθενά, και αυτή είναι που προσπαθεί η Αμερική να περάσει σαν πολιτική σήμερα. Hay una pregunta de cómo es la relación. There is a question about how is the relation of Delcy Rodríguez and Donald Trump. Η ερώτηση είναι ποια είναι η σχέση της Delcy Rodríguez, της αντιπροέδρου που έχει αναλάβει τώρα, με τον Donald Trump. Donald Trump dice que Delcy Rodríguez está haciendo muy buen trabajo. Ο Τραμπ ισχυρίζεται ότι η Ροντρίγκες κάνει πολύ καλή δουλειά. Y Delcy Rodríguez le responde que hemos sido víctimas de una agresión violenta, ilegal, y que Estados Unidos debe responder a Venezuela por esa agresión. They have problems to understand each other in Greek. No.
I have to repeat because the first part already is lost then. Donald Trump said that Delcy Rodriguez is doing a very good job. And Delcy Rodriguez is saying that the Americans are responsible of the military aggression against Venezuela and that they have our president as a political prisoner in USA. Ο Τραμπ λέει ότι οι Ροντρίγκες κάνει πολύ καλή δουλειά και οι Ροντρίγκες λέει ότι οι Αμερικανοί είναι υπεύθυνοι για τη στρατιωτική επέμβαση και ότι έχουν κρατούμενο τον πρόεδρο της Βενεζουέλας στην Αμερική και αυτό πρέπει να απαντηθεί. Yo creo que hay que entender que I believe that we have to understand that Donald Trump is talking to his voters in America all the time, not for the world. Ο Τραμπ μιλάει συνεχώς απευθυνόμενος στα αδέρφια του στην Αμερική, όχι γενικότερα σε όλο τον κόσμο. This is his voters. The person who go to the election to vote for Donald Trump. Ναι, όχι στα αδέρφια τους Αμερικανούς, τους ψηφοφόρους τους Αμερικανούς. Δηλαδή, είναι και εσωτερική κατανάλωση με την κατοχή. We need more people to speak more clearly. And that's why Donald Trump is talking about Venezuela, and he himself a very good thing, that not only if you look properly, he is not talking about Maduro, never again. He's saying that now they are getting a lot of oil from Venezuela and a lot of money from Venezuela. That is what he is saying. He's telling to the American voters that he did a very good business with this. And maybe he is trying to avoid to explain to the American citizens why he has so many militaries and all these weapons in the Caribbean Sea, that this is very expensive for the Americans. Ο Τραμπ αποφεύγει να μιλήσει για τον Μαδούρο συγκεκριμένα. Μιλάει στους Αμερικανούς ψηφοφόρους για αυτό που θέλουν να ακούσουν, για το ότι παίρνουν από τη Βενεζουέλα το πετρέλαιο, παίρνουν λεφτά, ότι είναι μια πολύ καλή επιχείρηση, χωρίς όμως ταυτόχρονα να μιλάει για το στρατό που είναι στην Καραϊβική θάλασσα, διότι αυτό είναι πάρα πολύ ακριβό και δεν θέλει να το ακούσουν οι ψηφοφόροι. Να κάνω και εγώ μια ερώτηση. Εκτιμάτε ότι η επέμβαση των Αμερικανών στη χώρα σας, ένας λόγος που έγινε ήταν και ότι είχε σταματήσει να συναλλάσσετε το εμπόριο πετρελαίου σε δολάρια και πήγαινε κατευθείαν σε εθνικά νομίσματα, κινέζικα, ρώσικα, δεν ξέρω τι άλλο. Αυτό. This is one of the reasons. Why. Another is to attack Cuba. Attacking Venezuela is to attack Cuba too. And also is to try to control the Venezuelan oil in such a way that the oil
will become more expensive for China. For example, there are many reasons why to do it. One of the reasons is that they have not much oil now in USA. That's why they need the Venezuelan oil. Είναι ένας συνδυασμός, ισχύει αυτό για το νόμισμα, αλλά επίσης είναι ένα βήμα που έπρεπε να γίνει πριν από την επίθεση στην Κούβα. Ενδεχομένως να μην είχαν αυτή τη στιγμή στην Αμερική το πετρέλαιο που χρειάζονταν και να χρειάζονταν αυτή τη στιγμή πετρέλαιο από τη Βενεζουέλα. Ίσως ήθελαν να μειωθεί το πετρέλαιο που πάει στην Κίνα, να είναι πιο ακριβό για την Κίνα με αυτόν τον τρόπο. Do you know when it was nationalized the Venezuelan oil? Ξέρετε πότε εθνικοποιήθηκε το πετρέλαιο της Βενεζουέλας? In 1976. Το 1976. 23 years before Chavez. 23 χρόνια πριν τον Τσάβες. This is important because Donald Trump is saying that because of the revolution in Venezuela, they lost the oil of Venezuela. Είναι σημαντικό γιατί ο Τραμπ είναι ότι πριν από με την επανάσταση της Βενεζουέλας χάθηκε το πετρέλαιο της Βενεζουέλας. Ustedes saben por qué la revolución bolivariana no le estaba vendiendo. Do you know why the Venezuelan revolution it was not selling oil to USA? Ξέρετε γιατί η Βενεζουέλα δεν πουλάει πετρέλαιο στην Αμερική? Because there was a president in USA with the name Donald Trump who created sanctions against Venezuela, and in these sanctions he made it impossible for the American companies to buy Venezuelan oil. Ο Τραμπ ήταν αυτός που δημιούργησε τις κυρώσεις και δεν μπορούσαν να αγοράσουν πλέον το πετρέλαιο. He forbid for the American companies to go to Venezuela to work with oil. It was Donald Trump in his former government. Ουσιαστικά ήταν ο Ντόναλντ Τραμπ με την προηγούμενη ιδιότητά του που απαγόρευσε την αγορά πετρελαίου από τη Βενεζουέλα. ¿Saben ustedes por qué nosotros no comprábamos? Do you know why we didn't buy anything else from America, from USA? Ξέρετε γιατί δεν αγοράζουμε τίποτα άλλο από την Αμερική? Because Donald Trump forbid to Venezuelan government to buy things in USA. To buy. Ο Τραμπ ήταν αυτός που ουσιαστικά απαγόρευσε από τη Βενεζουέλα να αγοράζει προϊόντα από την Αμερική. That's why when you are now, if you are listening now, Donald Trump is saying that because of him, Venezuela will sell oil to USA and Venezuela will buy products from America because of him. Γι' αυτό τώρα έρχεται ο Τραμπ και λέει ότι η Αμερική θα αγοράσει από την Βενεζουέλα και η Βενεζουέλα θα αγοράσει προϊόντα από την Αμερική. Voy a ser muy... I'm gonna be very pragmatical to tell you one thing. If what Donald Trump is saying now is true, he was defeated by the Venezuelan government. Θέλω να είμαι πραγματιστής. Αν αυτό που λέει τώρα ο Τραμπ είναι αλήθεια, πάει να πει ότι έχει χάσει από τη Βενεζουέλα. Because now he has to take back all his steps
buy Venezuelan oil and to sell to Venezuela American products. It's a step back of his own policy. Είναι ένα πισωγύρισμα από την αρχική του πολιτική το να αρχίσει όντως να αγοράζει πετρέλαιο από τη Βενεζουέλα και η Βενεζουέλα να αγοράζει προϊόντα από την Αμερική. Λοιπόν, νομίζω ότι έχετε όρεξη να ξενυχτήσετε απόψε. Είναι πολύ κρίσιμα πράγματα. Ακούσαμε πολύ ωραίες ερωτήσεις και τοποθετήσεις. Άντε να πω και εγώ κάτι με αφορμή ενός και κλείνουμε. Όσον αφορά δηλαδή την απειλή της κυριαρχίας της Αμερικής σε σχέση με τις συναλλαγές, αυτό όντως ισχύει. Πάρα πολλές χώρες κάνουν συναλλαγές με πετρέλαιο με όχι δολάριο και αυτό απειλεί την Αμερική, αλλά νομίζω δεν είναι και ο μοναδικός λόγος της επίθεσης της Αμερικής απέναντι στις χώρες. Ο λόγος που είπαμε πριν, ότι είναι ο λόγος του ελέγχου των διαδρόμων, της καταλήψευσης των παραγωγικών πηγών, αλλά όντως ισχύει πραγματικά. Πολλές χώρες, και κυρίως το BRICS, κάποιες έχουν καθιερώσει ειδικό νόμισμα για τις συναλλαγές του πετρέλαιου. Οπότε βλέπει η Αμερική ότι χάνει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Είναι γι' αυτό πραγματικά ένα για τα οποία αμήνεται η Ισραήλ ενεργή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Ήταν πάρα πολύ χρήσιμη. Και ευχόμαστε να ξανασυναντηθούμε. Ευχαριστούμε τον κύριο Βερνάτης και όλους τους εδώ που περσάμε και ευχόμαστε να ξανασυναντηθούμε στο ίδιο.